Και έκανε ωραία μπλούζα που την λέγει την πήρε. Κοροϊδεύεις κάποιον για τα ρούχα του, αυτό είναι bullying. Πώς θα χωριστούμε? Αγόρια χωρίς. Τι λες μωρέ? Έλα, μια χαρά είναι. Έλα μωρέ, θα χωριστούμε. Έτσι ρε, θα σου Μου να παίξω. Όχι. Ήδη όχι. Φύγε. Δεν ξέρεις να Φύγε, δεν παίξεις. μπορείς να παίξεις. Μπάσκετ για σένα. Μα δεν ξέρεις πώς παίζω. Απομονώνεις κάποιον σκόπιμα από την ομάδα σου, αυτό είναι bullying. Δεν είναι να σχολιάζουμε αρνητικά τον άλλον, αυτό είναι bullying. Να σε μολετραβήξω ρε, μην θυμάσαι. σου λέω, τι με καταλαβαίνεις, σταμάτα να μην... Ασκείς σωματική βία στο συμμαθητή σου, αυτό είναι bullying. Λοιπόν, το πεδίο της συνάντησης. Είχε 5 προσκύλοι. Ποιος θέλει να μας πει, να μας πεις? Δεν ξέρει. Δεν μπορώ να μας φέρει. Βέβαια, ποιος άλλος θα το έλεγε. Θα το κοιτάξει. Η τούγκλα. Κοροϊδεύεις κάποιον επειδή είναι καλός μαθητής, αυτό είναι bullying.